διοίκησης που ενώνει στα ζητήματα πρόληψης τους Δήμους μας, θα δώσουμε 1.500 ευρώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να πάμε στον κύριο Χριστοδουλόπουλο, ο οποίος είναι ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού. Η ομάδα μου, ο Ολυμπιακός, δεν δίνει τόσα πολλά. Πρέπει να το σκεφτούν αυτό για το UNICEF. Έδωσαν 10.000, ίσως περισσότερα. Το λέω αυτό γιατί, κύριε Χριστοδουλόπουλο, έχω μάθει ότι ο Παναθηναϊκός έχει μια ειδική σχέση με τη UNICEF. Θέλετε να μας πείτε γι' αυτό? Κρατήστε. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω που μου δίνει το δικαίωμα να βοηθήσω σε αυτή την προσπάθεια, η οποία ελπίζω να στεφθεί με κάθε επιτυχία. Από εκεί και πέρα είμαι πολύ περήφανος που αγωνίζομαι σε μια ομάδα η οποία ξεγνωρίζει τα προβλήματα που υπάρχουν στον κόσμο και θέλει να βοηθήσει ώστε να τα ξεπεράσουν και τα παιδιά και όλοι οι άνθρωποι. Αν αγοράσετε μια φανέλα του Παναθηναϊκού, έτσι δεν είναι, κύριε Χριστοδουλόπουλε? Έτσι ακριβώς. 1 ευρώ από τα χρήματα που θα δώσετε για να αγοράσετε τη φανέλα πηγαίνει στην βοήθεια αυτή που συγκεντρώνουμε απόψε για τα παιδιά που υποσιτίζονται διεθνώς της UNICEF. 600.000 παιδιά στην Ασία και στον Ειρηνικό, 600 εκατομμύρια παιδιά, 600 εκατομμύρια, καλά τα λέω, 600 εκατομμύρια παιδιά στον Ειρηνικό και στην Ασία. Μετά έχουμε 200 εκατομμύρια παιδιά στην Αφρική, 265 για την ακρίβεια, στην υποσαχάρια Αφρική. Μιλάμε για 53 στη Λατινική Αμερική και στην Καραϊβική, εκεί που κάνουν οι πλούσιοι διακοπές. 42 εκατομμύρια στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική, δηλαδή στο Μαρόκο, στην Αλγερία, στην Αίγυπτο, και 15 εκατομμύρια στις αναπτυσσόμενες χώρες, εκεί που πετάμε δηλαδή τα φαγητά, γιατί μας περισσεύουν, κύριε Χριστοδουλόπουλε. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή επιτυχία, να δω να απαντάτε στα τηλέφωνα. Όλοι οι Παναθηναϊκοί τώρα πρέπει να πάρετε τηλέφωνο εδώ. Κυρία Γερασιμίδου, πολύ χαίρομαι που σας